Γεια σας, γεια σας και καλώς ήρθατε στο καλλινό κανάλι. Τι μου κάνετε, είστε καλά? Ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Εγώ είμαι πολύ καλά. Ήρθα σήμερα έτσι με summer vibe και είπα δεν τους κάνω ένα summer edition makeup. Why not? Και όπως μου βλέπετε υπέρλαμπρη, γιατί τι άλλο θέλει ένα summer edition makeup. Πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, έχω βάλει μόνο κονσίλ στο άνω βλέφαρο, εννοείται και στο κάτω, αλλά δεν σας απασχολεί πολύ αυτό. Και θα πάρω το Smooth Walnut της Maybelline, το καφέ αυτό εδώ, μολύβι, το Tattoo Liner, το οποίο είδατε και σε πρόσφατο βίντεό μου. Λοιπόν, και θα πάω πολύ σύριζα με τη βλεφαρίδα. Δεν θα ξεκινήσω από μπροστά, θα πάω από τη μέση περίπου, όπως βλέπετε, που είναι στην ουσία το μάτι μου, η κόρη του ματιού μου. Και σιγά σιγά, να είναι καλά ξυμένο μόνο θέλω, το ανεβάζω κατά πάνω. Τέλεια. Λοιπόν, τόσο, δεν θέλω πάρα πολύ. Ίσα να έχετε έναν οδηγό. Θα πάρω το πολύ αγαπημένο Angled Brush από Nancy. Και θα πάω σιγά σιγά να σβήσω. Κυρίως θέλω να φτιάξω αυτή την εδώ τη γραμμούλα. Τώρα το κόλπο ποιο είναι. Αφήνω πολύ χρώμα χρωστική στο κάτω μέρος και όσο ανεβαίνω κατά πάνω αρχίζω και σβήνω προς τα πάνω. Τώρα πάω κατά μέσα. Εγώ θέλω να είμαι πολύ κοντά στις βλεφαρίδες όσο πλησιάζω προς στην εσωτερική γωνία του ματιού. Λοιπόν, αφού βγήκε αυτό εδώ το τέλειο έτσι wing liner, πάμε να σας δείξω τι άλλο θα κάνουμε. Λοιπόν, κοιτάμε ευθεία βάζοντας τον καθρέφτη μας. Δεν με πειράζει που έχει κάνει γραμμές τώρα το concealer, μπορώ να το κάνω λίγο με το δάχτυλό μου έτσι ώστε να μπλενταριστεί και λίγο με το eyeliner, τη γραμμή του μολυβιού τέλος πάντων, για να φαίνεται και πιο ομοιόμορφο. Και πάω με το μολύβι πάλι το ίδιο και βλέπω λίγο που είναι το κόκαλο της κόνθης μου, δηλαδή αν κοιτάξω λίγο πιο κάτω, πιο χαμηλά, θα δω ότι εδώ είναι το κέντρο του, εντάξει. Και θα πάω εδώ. Συνεχίσω εδώ και θα το βγάλω κατά έξω. Και τώρα το πιο εύκολο είναι να συνεχίσω αυτή τη γραμμή κατά μέσα. Όχι πολύ έντονη, θέλω τόσο έτσι αχνά να την κάνετε. Και τώρα θα πάρω ένα τελείως flat πινέλο και θα πάω λίγο να το σβήσω. Και επειδή έχει το concealer από κάτω θα μου σβηστεί τέλεια, θα δείτε. Είναι προϋπόθεση να ξέρετε να έχετε κονσίλερ ή κάποια λιπαρή βάση. Και σβήνω λίγο ακόμα αυτό εδώ. Τώρα στην ουσία έχουμε βγάλει όλο το μάτι. Δηλαδή αντικειμενικά μόνο τόνισμα θέλει. Θα κάνω το ίδιο και από την άλλη πλευρά και επιστρέφω να δούμε τι θα κάνουμε. Λοιπόν, αφού έκανα και τα δύο μάτια μου, συνεχίζω παίρνοντας την αγαπημένη Anastasia Beverly Hills Contour Kit Palette. Και θα πάρω αυτήν εδώ τη σκούρα απόχρωση με το πινέλο που έκανα το σβήσιμο. Το συγκεκριμένο είναι από Tommy G, δεν έχω αριθμό, αλλά νομίζω υπάρχει ακόμα στο site. Και θα πάω να πατήσω τα μποναριστά έτσι ώστε να ματάρω λίγο το μολύβι μου. Το ανεβάζω και λίγο πιο ψηλά. Τέλεια. Και σβήνω λίγο προς την άκρη. Το ίδιο θα πάω τώρα με ό,τι έχει πάνω το πινέλο μου, γιατί θέλω να το κάνω λίγο πιο αχνό αυτό το κομμάτι και θα το σχηματίσω. Ακριβώς ακολουθώντας τη γραμμή που έχουμε κάνει.
Τέλεια. Το ίδιο θα κάνω και από την άλλη πλευρά. Ωραία. Τώρα και για να το ηρεμήσω θα πάρω ένα flat edge πινέλο και θα πάρω την ροζ μπέζ αυτή απόχρωση. Μπορώ να πάρω και λίγο από αυτή την κιτρινοποιή. Αυτές η αλήθεια είναι δεν τις χρησιμοποιώ καθόλου. Και θα βάλω τα μποναριστά τελείως στο κενό όπου δεν έχω βάλει σκιά. Στην ουσία τώρα τι κάνω εγώ, εκτός από το ότι ματάρω το κονσίλερ μου και δεν θα κουνηθεί, διαχωρίζω λίγο αυτό που έχω σχηματίσει για να έχει ένταση. Βάζω και λίγο εδώ, βάζω και λίγο εδώ. Εντάξει, άλλο πράγμα. Θα πάρω και λίγο το πινέλο το 221S από MAC και θα πάω λίγο και θα μπλεντάρω να ομαλοποιηθούν τα πάντα μεταξύ τους. Και ταράν. Τίποτα, μόνο μάσκαρα μας έμεινε τώρα. Και είναι εκθαμβωτικό. Ελπίζω να σας αρέσει και εσάς. Θα το δείτε βέβαια και με τη μάσκαρα και θα δείτε ότι είναι άλλο μάτι. Πάμε λίγο να βάλουμε και μασκαρίτσα. Εν τω μεταξύ, συγγνώμη τώρα, αλλά δείτε λίγο πως έχω καεί από τον ήλιο. Μόνο μια γραμμή. Μόνο σε μένα θα συνέβαινε αυτό. Και τώρα πριν βάλω λίγο μάσκαρα, θέλω να περάσω την εσωτερική υγρή γραμμή του ματιού μου. Για να τονίσω λίγο το μάτι. Και λίγο πιο μπροστά. Το φτάνω μέχρι αρκετά μπροστά εδώ. Και θα βάλω και την Falsies Last Lift μασκάρα από Maybelline. Για να τις φτάσω στο Θεό. Και να δείτε πραγματικά πόσο sexy είναι αυτό το μακιγιάζ. Απλό. Εύκολο. Λιτό δεν το λες. Λοιπόν, αύριο θα πάω στο Έργον που άνοιξε το καινούριο εδώ στη Θεσσαλονίκη, που γίνεται χαμός, μόνο με κράτηση να ξέρετε πάτε, και ανυπομονώ τόσο πολύ να πάω γιατί πραγματικά έχω ακούσει τα καλύτερα. Ξέρω ότι έχει τέλειο φαγητό γιατί έχουμε και στο κέντρο, αλλά έχω ακούσει ότι είναι πανέμορφο και έχω δει και φωτογραφίες βασικά. Βάζω και λίγο στις κάτω. Λοιπόν, θα καθαρίσω λίγο που έπεσε μασκαρίτσα και επιστρέφω. Αφού κάναμε και το μάτι έτσι τούμπανο θα το πω. Θα πάρω και τα Lifter Gloss από Maybelline. Η συγκεκριμένη απόχρωση είναι η 010 Crystal. Παιδιά, το αγαπώ, το σας το έχω ξαναδείξει. Αλλά δεν μπορώ, γιατί αρχικά μυρίζει τέλεια. Κατά δεύτερο μου κάνει τα χείλια juicy γιατί έχει αλουρονικό. Και λατρεύω το πινέλο του. Πόσο καιρό έχω να βάλω με τις μάσκες, ρε παιδί μου, γλωσσάκι. Τις έχω βαρεθεί. Λοιπόν, αυτό ήταν το μακιγιάζ μου για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Εάν σας άρεσε να πατήσετε ένα like από κάτω. Εάν σας αρέσει να με παρακολουθείτε, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου. Τα λέμε την επόμενη Κυριακή με νέο βίντεο. Αν το δοκιμάσετε, στείλτε μου στο Instagram μου. Και φιλάκια πολλά.